Γεια σας! Σήμερα θα κάνουμε την πρώτη μας βόλτα στο Azure Portal. Θα δούμε πώς μπαίνουμε μέσα και πού βρίσκεται το πιο σημαντικό εργαλείο για κάθε επιχείρηση, ο προϋπολογισμός μας. Η πόρτα για το cloud είναι το portal.azure.com. Χρησιμοποιήστε τα στοιχεία του λογαριασμού σας και καλώς ήρθατε στο κέντρο ελέγχου. Αντί να ψάχνετε στα δεδαλώδη μενού, θα πάμε κατευθείαν στην μπάρα αναζήτησης στο πάνω μέρος. Γράφουμε τη λέξη Subscriptions. Εδώ βλέπουμε τη συνδρομή μας. Σκεφτείτε την ως την άδεια λειτουργίας σας. Είναι το σημείο που συνδέει τις υπηρεσίες που θα φτιάξετε με την πληρωμή σας. Αν εδώ γράφει Active, είμαστε έτοιμοι να δημιουργήσουμε. Τώρα που είδαμε πώς μπαίνουμε στο Portal, στο επόμενο μάθημα θα δούμε κάτι πολύ σημαντικό. Πώς το Azure συνδέεται με το Microsoft 365 και πώς μπορείτε να διαχειριστείτε τους χρήστες σας από ένα κεντρικό σημείο. Μείνετε συντονισμένοι. Αυτό ήταν το πρώτο βήμα. Τώρα ξέρετε πού πατάτε στο Portal και πώς να βρίσκετε τη συνδρομή σας. Στο επόμενο βίντεο περνάμε στην πράξη συνδέοντας το Azure με το Microsoft 365 για να έχετε τον απόλυτο έλεγχο των χρηστών σας. Μην το χάσετε!